Ο Ναυτικός Αθλητικός Όμιλος Υπόκαμπος ιδρύθηκε τον Ιούνιο του 1999, εκπληρώνοντας έτσι το όνειρο και την επιθυμία των 31 ιδρυτικών μελών του για τη δημιουργία ενός ναυτικού ομίλου στο ελληνικό με όραμα και μεράκι. Στο μικρό αυτό διάστημα, από το 1999 έως σήμερα, ο Όμιλος έχει να παρουσιάσει μια μεγάλη γκάμα δραστηριοτήτων καθώς και επιτυχιών, που άλλοι πολύ παλαιότεροι όμιλοι χρειάστηκαν χρόνια για να επιτύχουν. Πέρα από τα τμήματα ιστιοπλοείας, κανόε-καγιάκ και κολύμβησης, για τα οποία ο Υπόκαμπος έχει κάθε λόγο να υπερηφανεύεται, τα τελευταία χρόνια και υπό την αιγίδα του Δήμου Ελληνικού έχει διοργανώσει 7 ετήσιους διαγωνισμούς ερασιτεχνικής αλίειας. Η επιτυχία τους ήταν τόσο μεγάλη, ώστε σήμερα η ετήσια τέλεσή τους θεωρείται θεσμός.